Γεια σου Γιάννη μου και τελευταίο και ένα βίντεο. Σε επαφή με τον κόσμο, όταν βλέπεις κάποιον, να το χαιρετάς, να έχεις ρεύμα, καταλαβαίνεις. Κατάλαβα. Μεγάλε. Τι έγινε? Έχω ρεύμα. Λοιπόν, στο θέμα μας. Ένα άλλο προσώει να βγάζεις ωραίους λόγους. Να σαγηνεύεις τον κόσμο. Τι το κάνω? Να το σαγηνεύεις. Εγώ δεν ξέρω να βγάζω λόγους. Δεν πειράζει, θα σου δείξω εγώ. Θα κάνουμε πρόσωπο. Λοιπόν, έχω εδώ ένα μικρόφωνο. Έχω εδώ ένα λόγο που έγραψα πρόχειρα σε κάποια χαρτάκια. Στέκεσαι εδώ πίσω από το μικρόφωνο και μιλάς. Κατάλαβες? Ναι, χαζός είμαι. Άντε δεις εδώ. Προσευχή. Παπά, εγώ υποτίθεται με χαμηλών τόνων και τα λέω από εδώ. Όχι βρε αγόρι μου, σήκωσέ το. Αν σηκώνεται. Άστο. Λοιπόν, υποτίθεται ότι εδώ υπάρχει ένα αναλόγιο. Έχετε πάνω τα χαρτιά σου και μιλάς. Εδώ στα ακούγομαι. Υποτίθεται ότι υπάρχει και μικρόφωνο. Α, έχεις δίπλα σου και ένα ποτήρι με νερό και πίνεις για να μην ξεραίνεται το στόμα σου. Λοιπόν, στο δίνω εγώ μια φορά και μετά το κάνεις εσύ, εντάξει. Μιλάς, ας πούμε, στο Περιστέρι. Ωραία. Αγαπητέ λαέ, βρίσκομαι σήμερα εδώ στο Περιστέρι και είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Άστο, γι' αυτό πίνουμε νερό. Μαζί θα προχωρήσουμε για την νίκη. Γι' αυτό και νίκη, πίνουμε νερό. Μαζί θα κερδίσουμε τη μάχη των εκλογών. Εμπιστευτείτε μας, γιατί εμείς δεν ήρθαμε εδώ για να κλέψουμε, να αδειάσουμε τα ταμεία, να ρουφήξουμε το αίμα του Κοσμάκη. Εμείς κοιτάμε το συμφέρον του λαού, δεν κοιτάμε την τσέπη μας. Κατάλαβες? Χαζός είμαι. Άντε, έλα σε καμπάνος. Ρε παιδιά, εδώ με πάρτε λίγο. Αγαπητέ λαέ. Καμπά το ξέρω τι νερό σήμερα εδώ. Δεν πώς αγόρι. Έχουνε πει και αφήσεις. Πώς μου τις καλύψανε. Αυτό είναι έτσι. Αγαπητέ λαέ. Βρίσκομαι σήμερα εδώ στο Περιστέρι. Τι έγινε? Τι να γίνει, δεν βλέπεις. Με κουτσούλησε ένα Περιστέρι. Δεν πειράζει. Γούρι, συνέχισε. Μόνο αν έπιανες δουλειά. Αγαπητέ λαέ. Βρίσκομαι σήμερα εδώ στο Περιστέρι. Τι έγινε πάλι? Να γίνει η καλή κουτσουλιά. Παπά, από ό,τι βλέπω το Περιστέρι με έχει χεσμένο. Έλα βρε αγόρι μου, πρόβα κάνουμε. Θέλει το λόγο να τελειώνουμε. Αγαπητέ λαέ. Βρίσκομαι σήμερα εδώ στο Περιστέρι. Αυτή εδώ πέρα είναι τον άλλο δίπλα. Τι έγινε τώρα? Ήρθε ένας κύριος εδώ από τον Μπουρνάζη που να παρακολουθήσει. Μπορεί. Με τα κορίτσια της. Και είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Έστε λίγο νερό. Ναι, δεν μπορώ. Γιατί? Έχεις και εσύ χαίρομαι. Ωραία, πες να σε αλλάξω. Παιδί, ένα ποτήρι νερό. Το πάρω τα ζεστό ή παγωμένο. Μισό. Μισό. 54.
ευχαριστώ. Τι έγινε τώρα? Έβαλε το παγωμένο από πάνω ηλίθιο. Έλα βρε αγόρι μου. Συνέχισε. Φέρε που κάνω από πού είναι. Μαζί θα προχωρήσουμε για την νίκη. Το φοράς, γάλα το. Τώρα να τα βγάλω, δεν μπορώ να περπατήσω έτσι όμως. Μαζί θα κερδίσουμε τη μάχη των εκλογών. Και εσείς τώρα μάτια. Εμπιστευτείτε μας. Μπαμπά, εγώ υποτίθεται ότι πάει σαν τέλεχη, είναι εύκολο. Όχι βρε αγόρι μου, γιατί? Γιατί τόσο καιρό. Έλα βρε αγόρι μου. Παιδιά, το βίντεο τελειώνει. Δεν έχω καλό σπέχια. Γι' αυτό τελειώνει. Και αυτό το βίντεο θα το κατεβάσω τον Αύγουστο που θα πάω στην Ελλάδα. Και τα λέμε μετά η Αύγουστο που θα κάνω και τον βίντεο με το φίλο μου.